Πάμε για καφέ. Και δεν πάμε. Τι έπαθες? Έβαλε η Σέρια απένα στην ένα δώρο. Άρα κοινός 50%. Αλήθεια. Πάμε Περιστέρι Βασιλέως Αλεξάνδρου 110. Μωρέ, μήπως να πάμε στα Μελίσια Λεωφόρο 5-11. Ή μήπως αφού θα πάμε Θεσσαλονίκη να πάμε στη Θεσσαλονίκη Αλεξάνδρου Βόλου 17. Βέβαια έχει και το site. Σωστά. Να σου πω, άστο, αφού είμαστε στην Κηφισιά, πάμε στα Μελίσια. Φύγαμε. Είδα στο email ότι αγοράζεις ένα προϊόν και παίρνεις δώρο άλλο ένα ίσης αξίας. Αχα. Άρα κοινώς παίρνουμε ένα Believe It Foundation και άλλο ένα δώρο. Ακριβώς. Άρα κοινώς μήπως να πάρουμε και τα χριστουγεννιάτικα μας δώρα. Φανταστική ιδέα. Άρα κοινώς, ένα για τη μαμά μου, ένα για την αδερφή. Μήπως και μία πούδρα, θέλω και πούδρα. Μήπως κανένα γλώσ, θέλω και γλώσ. Το χριστουγεννιάτικο μου δώρο. Άλλο ένα. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Τα χριστουγεννιάτικα μου δώρα. Ευχαριστώ! Το 1+1 ισχύει μέχρι τέλος του χρόνου στα φυσικά καταστήματα και στο site. Καλές αγορές!